να παίξουμε λίγο Flash. Δεν μπορεί να ξέρετε γιατί είναι. Γιατί μπορείτε. Το λίγο. Και βλέπετε το χωριό μου είναι έτσι. Κάνω wizards. Και στην αρχή. Level 2. Έχουμε wizards pattern shot. Και έχω πάρει το level 5. Θέλω να level 6 και αν το μόνο. Γιατί εγώ τα fox θέλω να πάρω healer και τα ρεύμα. Το πώς είναι θέμα τους λέγεται. Και εγώ τα fox θέλω να κάνω level 3, ναι. What is this? Come on. Έκανα gem. Κάνω για να gem επίλεγε. Κάτσε όπως θα το έκανα. Εδώ έχουμε gold. Σε 8 θα γίνει το κάτσε VS. Τέτοιο. Κινέζους. Κινέζικο μάλλον είναι. Δεν θα την πω που κάτσε. Ωραία, anyway. Όσο αφορά για το βίντεο είναι να θα κάνω ανακοίνωση για Q&A. Γράψτε κάτω απαντήσεις για να σας απαντήσω και σε ένα άλλο βίντεο δεν ξέρω πώς κάνω σίγουρα θα είναι έτσι να δείχνω κάτω. Απαντήσεις σε ερωτήσεις, όσες ερωτήσεις έχεις. Ναι. Ναι, μεγάλη ανακοίνωση θα είναι, απλά, ναι, για να... Και εδώ να δείτε πόσο να δείτε πόσο καλός είναι. Εδώ το παίρνω κατευθείαν. Φορές βάζω ένα μπούμ και πήγα. Ας δείτε πάλι, να δείτε τέτοιο. Αν δεν το κάτι έτσι, δεν ήταν ωραία μου. Κάτι λόγω τα ξυνάω. Ένα μυστικό, ένα μυστικό. Boing. Ολοκληρώθηκα. Γιατί πολύ νωρίς, αλλά τελικά θα επιτρέψω λίγο. Βέβαια δεν ήθελα να έρθω να πάω γιατί είναι το εγγυάμενο αριθμό σήμερα. Θα βγάλω για το βίντεο. Τέλος πάντων, ναι. Όμως θα γράψτε όσοι μπορείτε ανακοινώσεις για το ερωτήσεις για το Q&A. Και ναι, αυτό. Αυτό είναι το βίντεο, να το κάνω like και ένα subscribe. Αδειά. Και μην ξεχάσετε τις ερωτήσεις. Μην τις ξεχάσετε. Άντε, να τα πάρω και άμα τα πάρω το πει.